αγάπη μου για το άθλημα αυτό που έβλεπα τους επαγγελματίες της τότε εποχής, τον Παλαζάρο, τον Τσιλιτά, τον Καριστούνα και όλους αυτούς. Και μου άρεσε το κάτσι και μεταπέδησα στο κάτσι. Και έκτοτε, ας πούμε, έχω γυρίσει πάρα πολλά κράτη σε όλο τον κόσμο και έχω γνωρίσει δόξες, πίκρες, νίκες και ήττες. Όπως ένας πραγματικός αθλητής πρέπει να γνωρίσει όλα. Πώς παίζεται αυτό το άθλημα, τι κανόνες υπάρχουν και πώς αναδεικνύεται ένας νικητής? Το άθλημα αυτό υπάγεται στο Παγκράτιο, το λεγόμενο, παίζεται με όλα τα συστήματα της τελευταίας πάλης, δηλαδή έχει μέσα λίγο από πυγμαχία, λίγο από αυτοάμυνα, λίγο από καράτε, λίγο από ενόργανο και ο νικητής βγαίνει αυτός που όταν τον αντίπαλό του τον ρίξει στον καραβάτσο και μετρήσει ο διαιτητής μέχρι το 10, η πρώτη πτώση είναι αυτή, το knockout που λέμε, η δεύτερη πτώση είναι όταν ακουμπήσουν οι ώμοι πλάτες στο καραβάτσο και μετρήσει μέχρι το 3 και η τρίτη όταν καταλήψει τον αγώνα σε κάποια λαβή, ας πούμε, αεροπλανικιά ή κάποια κορμολαβή που λέμε. Μάλιστα. Αφού μας είπες πώς παίζεται το κάτσα, πώς αναδεικνύεται ο νικητής, θα θέλαμε να μας φέρεις στη μνήμη μας αγώνες που έχεις δώσει στην Ευρώπη. Ποια μάτσα έχεις δώσει και ποιο θυμάσαι από αυτά τα παιχνίδια? Στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, γιατί και στις κινήσεις είναι αμοιβαίες. Τα τελευταία χρόνια, ας πούμε, θυμάμαι έναν αγώνα που έκανα πέρυσι με το Ρώσο τον Άσασιν στο στάδιο της Κηφιλίας που είχε 16.000 κόσμο μέσα και έπαιξαν όλο ξένοι Παλαιστέ και ο τελευταίος αγώνας ήμουνα εγώ με τον Ρώσο τον Άσασιν. Και πριν 2 χρόνια με τον Ντόμψο στον Παναθηναϊκό που είχα την ατυχία να χτυπήσω το κεφάλι μου, ας πούμε, και να σταματήσω αγώνες και μετά να κάνω τη ρεβάνς. Αλλά και τώρα πρόσφατα με τον Ντούσκοφ που πήγαμε τον μάνατζερ μου, τον Αθανασίου, πήγαμε κιόλας και στον Πρωθυπουργό, στον κύριο Μητσοτάκη και ζητήσαμε να μας παραχωρήσουν, ας πούμε, να δώσει υπόμνημα στον Γλυκόροφ, τον Υπουργό Εξωτερικών των Σκοπίων, για να μπορούμε να πάμε να παίξουμε στα Σκόπια. Φυσικά αυτό δεν έγινε πραγματοποιητό. Και τώρα με τον κύριο Αθανασίου κάνουμε άλλες βολιδοσκοπήσεις. Θα απευθυνθούμε στον κύριο Καραμανλή, στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, να μας επιτρέψουν να παίξει ο Ντούσκοφ στην Ελλάδα και να έχει και την σωματική του ακεραιότητα, να μην έχει πρόβλημα με τον κόσμο. Ο Ντούσκοφ έρχεται στην Ελλάδα. Το πρόβλημά του είναι να μην υπάρχει, επειδή υπάρχει αυτή η διαφορά μεταξύ Σκόπια και Ελλάδα, να μην υπάρχει, ας πούμε, κάποιοι φιλάθλοι, ξέρω εγώ, χειροδικήσουν απάνω του. Ένα παιχνίδι, αυτό το παιχνίδι θα γίνει στις 17 Νοεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί μέσα περίπου. Ναι. Μια άλλη ερώτηση. Τι χρήματα κερδίζετε από αυτό το άθλημα, κύριε Σουκλάκου? Τα χρήματα που κερδίζω είναι πάρα πολλά, με την έννοια ότι εγώ τα χρήματα τα θεωρώ τα μοιράζω με την αγάπη του κόσμου. Δηλαδή, για μένα το χρήμα που κερδίζω είναι η αγάπη του κόσμου που προχωράω, που μου φωνάζω στον δρόμο, γεια σου μεγάλα, γεια σου Σουκλάκου, που με αγαπάει ο λαός, που με αγαπάει όλος ο κόσμος, όλη η Ελλάδα. Και νομίζω ότι το χρήμα για μένα είναι η αγάπη του κόσμου. Δεν κερδίζω πολλά χρήματα, δεν έχω πολλά λεφτά. Ενώ πάρα πολλοί πιστεύουν ότι έχω πάρα πολλά λεφτά, δεν έχω λεφτά. Απλά είμαι εραστής της δουλειάς μου, αγαπάω την πάλη, αγαπάω και τις ταινίες και το κινηματογράφο, είναι 2 μεγάλες μου αγάπες. Αφιέρωσα όλη μου τη ζωή με αυτά και άρχισα να γεννιόμουν, πάλι Παλαιστής θα γινόμουν. Ενώ ξέρω ότι στην Ελλάδα που ζούμε, το χειρότερο πράγμα που μπορεί να κάνει κανείς είναι να είναι, ας πούμε, Παλαιστής. Γιατί η πολιτεία δεν δίνει κάποια ιδιαίτερη μέρημνα γύρω από το άθλημα. Εγώ αγαπάω τη δουλειά μου και κάνω αυτό. Από εκεί πέρα λεφτά δεν έχω. Είμαι μικροαστός, ταπεινός, αγωνιστής, Παλαιστής και βιοπαλαιστής. Έχω μια γυναίκα, την Πόπη, η οποία είναι και από την αφιλοχία εδώ από τα μέρη της Μακαδονίας. Την υπεραγαπώ, έχω και 2 παιδιά και αγωνίζομαι και συνδυάζω την πάλη και έχω και κάποιο γυμναστήριο στην Πατησία, την πνευματοσωματική, η οποία ο κ. Άντωνη Αθανασίου το δημιουργήσαμε μαζί με τον μάνατζερ μου και από εκεί ζω, ας πούμε. Από εκεί πέρα δεν έχω χρήματα. Έχω όμως την αγάπη του κόσμου. Μάλιστα. Σε ποια ομοσπονδία ανήκει αυτό το άθλημα, το ΚΑΤΣ? Το ΚΑΤΣ ανήκει, ας πούμε, στην πρώτη ομοσπονδία που δημιουργήθηκε, την Πανελλήνια Ένωση ΚΑΤΣ. Τώρα ανήκει στην ΟΔΑ, στον Όμιλο Δυναμικών Αθλημάτων και στην Πνευματοσωματική. Είναι το νέο σωματείο το οποίο αυτό, ας πούμε, ξεκινάει με νέες δυνάμεις και με νέο συμβούλιο και με πρόεδρο τον κύριο Άντωνη Αθανασίου, που είναι και μάνατζερ. Και σκοπός μας είναι, ας πούμε, να τραβήξουμε, ας πούμε, την νεολαία προς το άθλημα του ΚΑΤΣ, γιατί είναι λίγο παραξηγημένο ως προς στη βιότητα που έχει το άθλημα, που πιστεύουν πολλοί, ενώ δεν είναι έτσι. Το άθλημα του ΚΑΤΣ είναι ένα άθλημα που είναι για λίγους και εκλεκτικούς. Προσπαθούμε λοιπόν με παντίους τρόπους να τραβήξουμε την νεολαία να συνεχίσει πάλι να ξανάρθει πάλι στο άθλημα του ΚΑΤΣ. Να περάσουμε σε μια άλλη ερώτηση. Όπως είπαμε και στην αρχή, ορισμένοι θεατές μπορεί να μην παρακολουθούν το ΚΑΤΣ, αλλά ίσως σας έχουν δει και σας θυμούνται από κάποιες ταινίες. Πώς συνδυάζεται το ΚΑΤΣ με τις ταινίες, τις κινηματογραφικές ταινίες που έχετε γυρίσει? Το ΚΑΤΣ το συνδυάζω με τις ταινίες γιατί από μικρός έτυχε να γνωρίσω, ας πούμε, τον μεγάλο ηγέτη της 7ης τέχνης, προσωπική μου άποψη, τον Κώστα τον Καραγιάννη. Την εταιρεία αυτή, για πολλούς που δεν ξέρουν, είναι Καραγιάννης Καρατζόπουλος που λέμε. Και θα το επιτρέψει να κοιτάω από εκεί, ας πούμε, για να βλέπω και λίγο στο κεφάλι, γιατί είμαι ολοπλάγια. Και έτυχε, ας πούμε, να γνωρίσω τον Κώστα τον Καραγιάννη, ο οποίος να με χρησιμοποιήσει σε πάρα πολλές ταινίες τότε της δεκαετίας του 70.
μαυρόασπρες ήταν τότε οι ταινίες, και να κάνω διάφορους ρόλους, ας πούμε, που χρειαζόταν κάποιος να δίνει κάποιον ή κάποιος να κάνει τον κακό, και ήμουν χαρακτηριστικός. Δηλαδή έπαιζα σε όλες τις ταινίες από λίγο, από 2-3 σκηνές. Μετέπειτα, ας πούμε, μεταπήδησα στον κινηματογράφο, και αφού έκανα 60 στον αριθμό ταινιών, και έκανα 7 πρωταγωνιστές. Δηλαδή χρησιμοποίησα, για να μην μου κάνεις την ερώτηση και εγώ ξέφυγα λιγάκι, χρησιμοποίησα τις ταινίες σαν χρυσή τομή, ας πούμε, για να διαφημιστώ σαν παλαιστής. Γιατί είχε μια πτώση πάλι στη δεκαετία του 70, και χρησιμοποίησα τις ταινίες ώστε το πρόσωπο μου, ξέρω εγώ, όταν ο άλλος βλέπει μια ταινία και τα λέει, ανά ο Σουγκλάκος, ξέρω εγώ. Γυναίκα το βλέπει, ποιος είναι ο Σουγκλάκος, άτρα μου, ο παλαιστής. Και έτσι πέρασα και στην οικογένεια. Με τον κινηματογράφο έχω περάσει, δηλαδή είμαι ο μόνος παλαιστής που έχω περάσει στο μικρό, στον ηλικιωμένο, στο μεσαίο και στον αθάνατο. Περνάω στην Αθανασία πια. Ο κινηματογράφος νομίζω ότι είναι ένας τρόπος που, άμα προσέξεις, ότι πεθάνανε πάρα πολλοί, ας πούμε, παλιοί ηθοποιοί, και υπάρχουν στον κινηματογράφο. Μου άρεσε ο κινηματογράφος, ήταν οι μεγάλες μου αγάπες. Ο κινηματογράφος και η πάλι, δύο μεγάλες μου αγάπες. Ο κινηματογράφος, η πάλι, η μητέρα μου και η γυναίκα μου η Πόπη. Αυτοί οι 4 συνδυασμοί. Και ο Άντωνη Αθανασίου από αρσενικούς, από άντρες, ο μεγάλος αστρολόγος και υπνοτιστής, που είναι φίλος, παλιός παλαιστής, θα το πει και ο ίδιος, παλιός συνάδελφος, και μετέπειτα ας πούμε αστρολόγος, ο οποίος πρέπει να του ανταποκρίνεται σε εμάς και σε όλους τους παλαιστές. Πρέπει να του κάνει κακία, να σας εξηγήσω κάτι. Διότι μόλις είχα γίνει πρωταθλητής της Ελλάδος εδώ και τόσα χρόνια, γιατί είμαι αρκετά μεγάλος, και ο Απόστολος Σουβλάκος ήταν πιο παιδί, κάναμε έναν αγώνα, μου σπάει το χέρι και για 5-6 χρόνια παράτησα και την πάλι, δεν το μίλαγα. Μετά τα 6 χρόνια τον εσυγχώρεσα, αλλά εγώ προχώρησα στη δουλειά μου και γίναμε πάρα πολλοί φίλοι και συνεργάτες, με τη διαφορά ότι είναι ένα πολυσύνδετο ταλέντο. Ποτέ δεν αυτοδιαφημίζει τον εαυτό του, και πρέπει να πω 2 λόγια. Ότι είναι ένα πολυσύνδετο ταλέντο, όπως ρωτήσατε προηγουμένως, γι' αυτό είχε ασχοληθεί και με τον κινηματογράφο και με την πάλη. Γιατί είναι δύσκολο ένας παλαιστής να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Όλοι οι παλαιστές για μένα είναι ζώα. Εκεί. Ο Κάσος πλέει και Βατσενέγε το κάνει. Μα και τρώνε πονιές, τρώνε ξύλο, καταλάβετε. Είστε ο μάνατζερ του κ. Σουγκλάκου. Είναι αιτία. Ποιος ρόλος του ταιριάζει καλύτερα, να παίζει σε κινηματογραφικές ταινίες ή να ασχολείται με το κάτι? Και τα δύο. Και τα δύο. Ένα ταλέντο, τα λέμε πολυσύνδετο, δεν λέμε είναι πρώτο ή δεύτερο, και τα δύο, και δεν πάει να τα διαχωρίσει και ο ίδιος. Διότι κάνει προπόνηση και φεύγει από την προπόνηση και πάει και γυρίζει ταινία. Τον βλέπει στην προπόνηση ξυρισμένο, του λέει γιατί Σουβλάκο είσαι ξυρισμένο, λέει έχω η ταινία. Τον βλέπει αξίστο, λέει πρέπει να κάνω το ρόλο του κακό. Καταλάβατε. Πριν να μπούμε στο στούντιο, να επανέλθουμε στον κύριο Σουβλάκο, μου είχε πει για κάποια ταινία που γυρίζεται αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες. Όχι, είναι μια σειρά που θα πάει για το Αντένα. Και λέγεται Οι Άγγελοι του Μεσονυχτίου. Κάνω ένα αρχιφύλακα μέσα και γι' αυτό έχω πάρει και κάποια ορισμένα κιλά. Τελείωσα και το φεστιβάλ την περίοδο μου το καλοκαίρι. Και κάνω, ας πούμε, τον αρχιφύλακα του Στεργίου μέσα. Παίζουν πάρα πολύ. Παίζει ο Βλάσης ο Μπονάτσος, ο Καλογύρου, ο Πάρκουλης και Εστάρ, και είμαι πρωταγωνιστής. Είναι μια σειρά που είναι πάρα πολύ όμορφη, και μάλιστα θέλω να πω, ας πούμε, και στους τηλεθεατές που μας βλέπουν, ότι η σειρά αυτή είναι πρωτότυπη, γιατί μέσα στη σειρά αυτή παίζει λίγο ο Καραμαλής, λίγο ο Παπανδρέου, λίγο ο Αείμνηστος Τρίτσης, ο Αντώνης ο Τρίτσης, λίγο η Μερκούρη. Παίζουν όλοι. Ήταν με τις εκλογές τότε που έγινε, και δείχνει ότι έρχεται μια ομάδα να εκτελέσουν, ας πούμε, τους πολιτικούς. Και ήταν, εκτός ότι ήταν και ο μεγάλος, ο δήμαρχος, ο Αείμνηστος, ο Αντώνης ο Τρίτσης. Και παίζει και αυτός, μιλάει μέσα στην ταινία, στο σύριαλ. Η σειρά έχει ξεκινήσει από τις εκλογές και συνεχίζεται μέχρι τώρα, και τελικά έχει εγκριθεί, έχει τελειώσει και μάλλον θα βγει αυτόν τον καιρό. Μάλιστα. Πριν από λίγα δευτερόλεπτα, μάλλον μας είχες πει ότι έχεις πάρει κάποιο περιττά κιλά. Πόσα κιλά είσαι, αν επιτρέπετε? Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε μια υπερθεσική για μένα, ας πούμε, αλλά δεν πάω να διατηρώ τα λακτίσματά μου και τις ευκαινησίες μου. Είμαι περίπου 118-119 κιλά. Τα κιλά μου παίζονται πάντα στα 100-105 μέχρι εκεί. Τώρα έχω πάρει λίγο περιττά κιλά, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Όμως γυμνάζομαι, όπως και σήμερα το πρωί που ξύπνησα το ξενοδοχείο, έτρεχα, γυμνάζομαι και καθημερινώς γυμνάζομαι, δεν έχω πρόβλημα. Πόσες ώρες γυμνάζεσαι για να μπορείς να κάνεις πρωταθλητισμό? Κοίτα, επειδή διατηρώ και κάποιο γυμναστήριο και έρχονται κάποιοι μαθητές και έχω κάποια ιδιαίτερα, αναγκάζομαι, ας πούμε, και γυμνάζω και αυτούς, και στον χρόνο γυμνάζομαι και εγώ. Δηλαδή κάνω λίγο από πάλι, λίγο από τρέξιμο, λίγο από ενόργανο, τα κάνω όλα, ας πούμε. Λίγο, δηλαδή πολλές φορές την ημέρα από λίγο. Είναι ο τρόπος ζωής μου. Αν δεν κάνω κάτι τέτοιο, αν δεν υδρώσω, αν δεν εκτονωθώ, δεν γίνεται τίποτα. Και πόσες φορές την ημέρα τρως? Όχι, τώρα δεν γυμναστική και έτσι λίγο. Πόσες φορές την ημέρα τρώω? Κάθε 5 λεπτά. Εγώ όλο με το χέρι της τσέπη. Υπάρχει κάποιο διαιτολόγιο που ακολουθείς? Κοίταξε να δεις, διαιτολόγιο δεν ακολουθάω, αλλά ξέρω να σου πω ότι εγώ είμαι και για πολλούς υπάρχει παραξής και λένε τώρα
Πώς μια φίρμα, τώρα ένας Παλαιστής επαγγελματίας που βλέπουμε στο Ευρωσπόρο ή ξέρω εγώ, έχει κυλίτσες και έχει όλα αυτά. Εμείς οι επαγγελματίες Παλαιστίνοι είμαστε οι γραφικοί με τις κυλίτσες, με τις πλάτες μας, με το σουβέρ κοντό γοριλίσιο εδώ πέρα, με τα αυτιά τα βρισμένα. Είμαστε χαρακτηριστικοί. Δεν είμαστε οι μοντιβιτλεράδες, οι μιστεράδες, οι νεσάκηδες, οι φουσκωτοί που μόλις θα αφήσεις, χωρίς να θέλω να παραξηγήσω την τάξη αυτή, ας πούμε, που μόλις θα αφήσεις κάπου, ας πούμε, ξέρω εγώ, πέφτει το κορμί σου και γίνεσαι σαν γιαγιούλα. Είμαστε οι Παλαιστίνοι γραφικοί. Είμαι το παιδί της φακής και του φασόλια. Συνεχίζω φυσικά με διατροφές τώρα. Φυσικές που τρώει και όλος ο κόσμος. Τρώω πάρα πολλές φορές και από λίγες φορές. Το μόνο πρόβλημα είναι που, όπως λέει και ο Άδωνη, βάζει το χέρι στην τσέπη. Μονίμως είμαι σαν τα παιδιά, ξέρεις. Ζηλεύω αυτό, πάρα αυτό. Και ήθελα εδώ να διευκρινίσω κάτι, ότι όσο τρώει, αν φάει πάρα πολύ αυτή τη βδομάδα π.χ., την επόμενη εβδομάδα θα το αντιπροσωπεύσει με τόση γυμναστική. Εάν π.χ. δεν φάει πολύ, δεν κάνει πολύ γυμναστική. Επομένως πρέπει να τρώει πολύ, κάνει γυμναστική πολύ και γι' αυτό διατηρείται και τόσο πολύ. Καλά. Η κυρία Αθανασίου δεν έχει μιλήσει μέχρι τώρα. Ναι, πρέπει να μιλήσει και το ασθενές. Μα τη βάλαμε στη μέση για να μην μιλάει γι' αυτό. Είναι μεγάλη αστρολόγος. Ο Άδωνη δεν βάλει στη μέση, εξηγήσει για να μην μιλάει. Τέτοια κάνει πάντα. Για τον άνθρωπο Τέτοια της κάνει σε μαρτύριο πάντα. Να σας πω, ό,τι και να σας πω, με λόγια, είναι πολύ φθηνά προς αυτόν τον άνθρωπο που βλέπετε δίπλα μου. Μάλιστα. Να περάσουμε σε μια άλλη ερώτηση. Ήρθατε εδώ στο Μεσολόγιο. Μπορούσα να έκανα εγώ αυτή την απάντηση. Ναι. Ο Σουβλάκος γεννιέται κάθε 1000 χρόνια. Έχει μεγαλώσει τη δόξα του πιο μεγάλη από τον Τζιμλόντο και από το Λαμπράκι και από τον Καρπόζηλο. Και δεν βλέπω στην επόμενη δεκαετία και την μεθεπόμενη δεκαετία να βγαίνει κάποιος Σουβλάκος. Έχει ξεχωρίσει από τα παιδιά τα δικά του 2-3 άτομα, αλλά βλέπω ότι αυτοί άρχισαν να αναμονιαστούν, να παντρεύονται και έχουν κάπως ξεφύγανε. Λένε δουλεύουμε. Και ο Σουβλάκος ασχολείται και θα ασχολείται για πάντα και σας διαβεβαιώ εγώ. Και 70 χρόνια να φτάσει, θα παλεύει ακόμα. Γιατί θα αντέχει. Με προλάβατε, ήθελα να του κάνω την ερώτηση. Τι έχει κάνει ο Σουβλάκος για την γενιά την επόμενη? Το μόνο που έχω κάνει, πιστεύω εγώ προσωπικά, για τον χώρο που ζω για την Ελλάδα, ενώ γύρισα πάρα πολλά κράτη, Αραβίες, Αφρικές και Ευρώπες και όλα αυτά, νομίζω ότι από το να διαφημίζω το άθλημα του ΚΑΤΣ και να σπρώχνω την νεολαία στον αθλητισμό, στα δυναμικά σπορ και να την αποβάλω από τη σκέψη των ναρκωτικών και από όλα αυτά που μας στήσουν την εποχή μας, νομίζω ότι πιο ωραίο πράγμα από αυτό δεν έχω να κάνω τίποτα άλλο. Το να λέω νους υγιή σε σώμα τη υγιή. Και τώρα που μιλάμε έτσι, ας πούμε, το μόνο που αγαπώ στους νέους είναι να αθλεύονται για να ξεχνάνε τις βρώμικες σκέψεις, γιατί με τον αθλητισμό αποβάλλεις κάθε τι κακό. Κουράζεσαι, εκτονώνεσαι και πας σπίτι σου. Δεν έχεις την έννοια να πας, ξέρω εγώ, στην ΠΑΠ, χωρίς να θέλω να παραξηγήσω τις τάξεις των ΠΑΠ. Δηλαδή σε ορισμένα μαγαζιά. Να μην πίνουν μόνο. Να μην πίνουν και όλα αυτά. Πίνουν, ξεφεύγεις από εκεί αμαρτίζεις, δεν ελέγχεις τον εαυτό σου. Και είμαστε κατά των ναρκωτικών και θα το επιμείνουμε και θα κάνουμε πάρα πολλά σεμινάρια. Και το χειμώνα κάναμε και στην Πάτρα ένα αγώνα στο γήπεδο της Παναγαϊκής, στο πιστό, ενάντια στα ναρκωτικά. Το μήνυμά μας ήταν αυτό. Και στην Κύπρο που θα πάμε, σε πολλά σεμινάρια που θα κάνουμε εκεί, θα είμαστε ενάντια των ναρκωτικών, γιατί ο νέος παρασύρεται, ξεφεύγει. Και από οικογένεια, και από σπίτι και από ειδικά από το άθλημα. Τώρα θα ήθελα να μας θυμίσεις ένα παιχνίδι που είχες κάνει στο γήπεδο του Πανετολικού πριν από μερικά χρόνια. Πριν από μερικά χρόνια είχα παίξει στο γήπεδο Πανετολικού, αλλά αυτό που δεν ξεχνάω στο γήπεδο για τους φιλάδους του Αγρινίου είναι ότι, χωρίς να θέλω να παραξηγήσουν λίγο έτσι, απότομοι στις συμπάθειές του με αυτό που βλέπουν, είναι λίγο ξύδιν περισσότερο από άλλους φιλάδους. Και θυμάμαι, ας πούμε, ότι είχαμε πρόβλημα με τον κόσμο, γιατί υπήρχαν κάποιοι φίλοι οι οποίοι εκτός που φωνάζανε πάρα πολύ, θέλανε να μπουν και μέσα, να πετάνε πέτρες και όλα αυτά. Δεν θα ξεχάσω όμως μικρό που είχα έρθει με τον Καρπόζηλο, ότι σε μια βραδιά παίζαμε, παλεύαμε εμείς και το μεσημέρι είχε παιχνίδι. Και δεν θα ξεχάσω ότι την ημέρα εκείνη, ήμουν πολύ μικρός, πάρα πολύ μικρός, είχαν κόψει οι φίλαθλοι του Αγρινίου και μου έμεινε αυτό, το αυτί του διαιτητή. Γιατί δεν τα είχαν βρει εκεί μετά και πήγε κάποιος τουλάχιστον και του κόψε το αυτί. Νομίζω για πολλούς Αγρινιώτες θα το θυμούνται αυτό. Και μετά παλέψαμε εμείς. Και μου έμεινε αυτό. Λέω, κοίτα να δεις τώρα, κόβουνε το αυτί του διαιτητή. Σκέψου να δεις τώρα το βράδυ τι έχει να γίνει. Και είχαμε πρόβλημα, ξέρεις. Γιατί σε εμάς, χωρίς να θέλω να παραξηγήσω, υπάρχουν ορισμένοι Παλαιστίνοι που παίζουν άλλοι καλοί, άλλοι κακοί. Και ο κακός πάντα σε μια μερίδα κόσμου, όταν είναι και πολύ γεμάτο το γήπεδο, έχει πρόβλημα με τον κόσμο, ας πούμε, και μπορεί να μπει μέσα. Και θυμάμαι τότε εκείνο μου είχε μείνει, και μου είχε μείνει σημαγιακό αυτό. Φοβάσαι κανέναν αντίπαλο όταν ανεβαίνεις πάνω για να παίξεις? Κοίταξα, στη ιδιωτική μου ζωή είμαι πολύ αισθηματίας και πολύ ευαίσθητος και δεν κρύβω να σου πω ότι άμα περάσει κάποιο πρωτοβοηθειών τώρα απ' έξω και τα ακούσουμε θα πιάσω τα κλάματα. Αλλά στο ρίκα πάνω όμως αισθάνομαι σαν λιοντάρι, γιατί ξέρω ότι αυτός που πάει να παλέψει με μένα έχει ένα σκεπτικό και μόνο, να ανέβει απάνω στο ρίκ να με κερδίσει.
Και εφόσον ξέρω ότι αυτό θα κάνει τα πάντα προκειμένου να με κερδίσει, εκείνη την ώρα να πούμε, αισθάνομαι να είμαι σαν τίγρη, σαν γίγαντα, σαν θεό και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Έχω και ένα πάρα πολύ μεγάλο προσώμα, αντέχω πολύ το ξύλο. Είναι το μόνο μου, μπορώ να πω ότι χωρίς να θέλω να παραξηγήσω στους συναδέλφους μου, είμαι ο μόνος που αντέχω πάρα πολύ το ξύλο. Εκτός από εδώ στα χείλια μου έχω ευαισθησία, γιατί είναι και, ξέρω να σου πω ότι είμαι και όμορφο παιδί, είμαι και ο πιο όμορφος παλαιστής και έχω ευαισθησία το γέννη μου. Κατά τα άλλα, αντέχω πάρα πολύ το ξύλο και νομίζω ότι στο ρίκα πάνω δεν φοβάμαι κανένα. Παλεύω οποιοδήποτε, ανεξάρτητα τι θα ελεγχθεί, ή κερδίσω ή χάσω. Πάνω στο ring είσαι αντίπαλος με κάποιον συναθλητή σου. Ναι. Εκτός από το ring. Υπάρχει αυτή η παραξήγηση, γι' αυτό καλά μου Δημήτρη που με ρώτησες. Υπάρχει αυτή η παραξήγηση στην Ελλάδα ότι σου λέει τώρα ο Σουβλάκος, α πούμε, εγώ με το π.χ. με τον Καριστινό, ξέρω εγώ, πώς μπορούν αυτοί και παλεύουν, γιατί παλεύανε τότε μια σειρά, κάναμε σειρά για αγώνες, παλιά, πώς μπορούν να παλεύουν μαζί και μετά να είναι φίλοι. Μα δεν έχουν να μοιράσουμε τίποτα, δεν του σκότωσα εγώ τη μάνα, ούτε αυτό μου σκότωσε την αδερφή σου. Είμαστε φίλοι. Στο ΙΚΑ πάνω ο καθένας παλεύει για τον κόσμο που έχει δημιουργήσει και για τους φιλάδους του και για το όνομα που έχει φτιάξει και για την καριέρα του. Από εκεί πέρα δεν έχει να μοιράσει τίποτα. Όπως ποδοσφαιριστές που παίζουν δύο αδέρφια μαζί σε μια ομάδα. Αυτή η παραξήγηση υπάρχει στην Ελλάδα. Θέλουν να μας βλέπουν και εχθρούς στη ιδιωτική μας ζωή. Όχι, δεν του σκότωσα τη μάνα και με ένα μάνα με έκανε. Δεν με έκανε κουραμάνα όπως και αυτό να είναι. Έτσι δεν είναι. Και να φύγουμε λίγο από τη συζήτηση αυτή, να έρθουμε στο αντικείμενο που μας απασχολεί εδώ στη Μετρολογία. Ποιος είναι ο σκοπός που ήρθατε εδώ στο Μεσολόγγι και στην περιοδία την οποία θα κάνετε στο όνομα της Ιδωλοκαρνανίας. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη με τον Άντωνη Αθανασίου και με την ευκαιρία που ανακάλυψε, θα μπει και ο ίδιος στον τάφο της Ροξάνης εκεί, έδωσε κάτι πρεσκόφερα στο Μακεδονία το ξενοδοχείο. Εγώ έκλεισα για το Παλέτο Σπορ γιατί να κάνω ένα παιχνίδι με τον Σκοπιανό τον Αύγουστο στο γήπεδο του Πάγου. Τελικά ανεβλήθη πάλι για τους λόγους που είπα και προηγουμένως, επειδή δεν υπήρχε θέμα προστασίας του Σκοπιανού και έκλεισα κάποιο παιχνίδι να κάνω στο Παλέτο Σπορ. Και με την ευκαιρία του Άντωνη που είχαμε πάει μαζί, σκεφτήκαμε να έρθουμε από εδώ, να επισκεφτούμε το Μεσολόγγι και γενικά όλο το νομό του Λακανανίας για να δώσουμε μια σειρά από παλαιστικούς αγώνες. Και με την ευκαιρία αυτή και ο Άντωνη έχει ορισμένους πελάτες που θέλουν να τον δουν και από κοντά, που τον διαβάζουν και τον βλέπουν στο αντένα. Ήρθαμε εδώ να συνδυάσουμε την παλαιστική μορφή, δηλαδή να κλείσουμε μια σειρά από αγώνες που από τις 15 μέρες θα ξέρει όλος ο νομός του Λακανανίας πού θα γίνουν τα παιχνίδια αυτά, στο κλειστό π.χ. μπάσκετ του Μεσολογγίου, στο Αγρίνιο, στην Άρτα και στα Γιάννηνα. Και να ενημερώσουμε τον κόσμο και να κάνουμε ορισμένες συζητήσεις. Θα ήθελα να μας πεις τώρα αν σου άρεσε εδώ η πόλη του Μεσολογγίου. Είναι πολύ ήσυχη, είναι πολύ ηρέμη, είναι πολύ όμορφα. Λίγο τα κουνούπια έχουμε πρόβλημα. Έτσι, όχι, εμείς είμαστε και Αθηναίοι και μας τσιμπάνε και το αισθανόμαστε. Θα σου κάνω μια πρόταση. Αλλά είναι γλυκά κουνούπια. Είναι πολύ όμορφα. Μ' αρέσει και η κατοχή στις αλικές που γυρνά. Είναι πολύ ρομαντικά, είναι για τους ευαίσθητους. Και εμείς οι δυναμικοί άντρες είμαστε ευαίσθητοι, ξέρεις. Έχει δει ποτέ κανένα δολοφόνο να είναι εύσωμος. Άμα δεις, χωρίς να θέλω να παραξηγήσω τους μικροσκοπικούς, όλοι είναι μικροσκοπικοί, κοντοί και αδύνατοι. Ο εύσωμος ο άντρας και ειδικά ο δυναμικός αφιερώνει πολλές ώρες στον εαυτό του και αποβάλλει κάθε μισή κακία που έχει για τον συνάδελφό του. Και εγώ λοιπόν είμαι ρομαντικός και με εμπνέει πολύ που με έχει πάει ο Άντωνη στο ξενοδοχείο εδώ πέρα, στο πώς λέγεται, στο Ξενία και είναι απέναντι ακριβώς είναι το ποτάμι Λίμνη, είναι πολύ όμορφο. Μου αρέσει πάρα πολύ η Μεσολόγγι. Έχει και ιστορία. Έχει ιστορία γιατί όλη η ιστορία της Ελλάδας πήγαινε από εδώ. Αλλά και μικρός, μια και να το δώσουμε σαν είδηση, είχα έρθει εδώ και είχαμε γυρίσει μια ταινία «Η έξοδος του Μεσολογγίου». Και είχα έρθει εδώ και ήμουν μικρός και μαυρόασπρη ταινία τότε και έκανα έναν Τούρκο εγώ και πήδηξα από την πύλη, ξέρεις, από πάνω και φώνασα και αγουριδές με ένα σπαθί, ας πούμε, και ήταν διάφοροι με τσολιαδίστηκαν και τους κυνήγαγα. Είχα ξανάρθει πάλι για το συγκεκριμένο στόχο για την ταινία. Θα σου κάνω μια πρόταση. Να αφήσεις τον Πειραιά και να έρθεις να μείνεις στο Μεσολόγγι. Δέχεσαι? Δεν είναι και άσχημα, αλλά ξέρεις τι, εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στον Πειραιά. Έχω γαλουγηθεί και έχω μάθει να φεύγω από το σπίτι μου, να παίρνω κάποιο τρένο, αυτοκίνητο δεν έχω και δισεκατομμύρια να κάνω πάλι δεν θα πάρω. Μ' αρέσει να βγαίνω από το σπίτι μου και να περπατάω και να μου λένε στον δρόμο «Γεια σου μεγάλε, γεια σου Σουβλάκο, γεια σου». Είναι τρόπος ζωής. Και για να ξεκινήσω λοιπόν από το σπίτι μου από τον Πειραιά για να φτάσω στην Αθήνα, για να πάω στον λόγο τον Άντωνη που έχει το γραφείο του και το γυμναστήριο στην Πλατεία Αμερικής, εκεί στο γραφείο του. Και για πολλούς που μια και κάποιος μου είπε απ' έξω ότι τι τηλέφωνο έχει και δεν προλάβα να απαντήσω. Το τηλέφωνο του να μου επιτρέψει να το δώσω γιατί κάποιος με ρώτησε. Είναι το 8675-083, το 8676-015, το τηλέφωνο του Αθανασίου. Και να φύγω λοιπόν από τον Πειραιά και να πάω στο Πλατεία Αμερικής στο γραφείο του αστρολόγου και η μάνατζερ μου λένε 300 άτομα στο δρόμο 500, γεια σου μεγάλη, γεια σου Σιγκουλάκο και με κορνάρουνε. Αυτός είναι ο τρόπος ζωής μου, με αυτό ζω. Εάν αυτό έρθω στο Μεσολόγγι και μου λένε τα ίδια προσώπατα γεια σου Σιγκουλάκο, πέθανα. Ένας τρόπος που δεν πάω στην επαρχία είναι αυτός. Γιατί μου αρέσει να έχουμε συμπαθή με τον κόσμο, με τον κοινό. Εδώ οι αγώνες που θα γίνουν όχι μόνο στο Μεσολόγγι αλλά και στο Αγρίνιο, με ποιους αθλητές θα είναι? Θα έχει μια ιδιομορφία φεστιβάλ, ας πούμε έτσι, με Έλληνες και ξένους. Περισσότερο είναι για την ανάδειξη του αθλήματος του κάτσα, αλλά το ξύλο θα είναι πραγματικό, το ξύλο θα είναι αυτό το ξύλο που ξέρουμε. Τα μόνα που θα απαγορεύονται θα είναι
ευαίσθητα μέρη του σώματος, τα μάτια και τα γεννητικά όργανα. Κατά τα άλλα, οι μπουνιές θα είναι κανονικές, το ξύλο θα είναι κανονικό, τα αεροπλανικά θα είναι κανονικά και όλη η γη στην αρένα πάνω του ΡΙΚ. Να πούμε εδώ ότι η τηλεόραση Δυτικής Ελλάδος θα καλύψει αυτό το τουρνουά το οποίο θα γίνει εδώ στο Μεσολόγγιο, τόσο στο Μεσολόγγιο όσο και στο Αγρίνιο. Να έρθουμε και πάλι στον κύριο Σουγκλάκο να μας πει μια άλλη ερώτηση. Πότε σκέφτεται να σταματήσει το ΚΑΤΣ? Όσο υπάρχω και όσο αναπνέω, θα παλεύω. Ανεβαίνω πάνω στο ΡΙΚ, έστω διαιτητής στα γεράματα που θα έχω γίνει 8. Έστω οτιδήποτε θα είμαι γύρω από την πάλη. Είναι τρόπος ζωής μου. Αν σταματήσω να κάνω όλα αυτά, πέθανα. Άμα δεν θα γινόμουν δημόσιος υπάλληλος. Έχω διορίσει πάρα πολλούς ανθρώπους σε διάφορα. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω τους δημόσιους υπαλλήλους, έχω διορίσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Άμα ήταν, θα άνοιγα ένα μαγαζί, ξέρω εγώ, και θα περίμενα να ζήσω. Θα γινόμουν δημόσιος υπάλληλος. Γιατί όταν θα πεθάνει. Είναι η ζωή μου. Δεν θα ξέρει ποιος θα έχει βγει μετά, αλλά μέχρι να πεθάνει θα θέλω να είμαι πάντα πρώτος. Έχω σαν αρχή να είμαι πρώτος και να με αγαπάει ο κόσμος και να κάνω αυτό που αγαπάω. Δεν θέλω να κάνω. Ποτέ στη ζωή μου δεν ήθελα να κάνω πράγματα που δεν αγαπάω. Γι' αυτό ίσως και δεν έκανα και λεφτά. Θέλω να κάνω αυτό που αγαπάω, αυτό που μου αρέσει. Από εκεί πέρα, ας είναι καλά όλος ο κόσμος και ας περνάει καλά. Εγώ είμαι Παλαιστής, γεννήθηκα, μεγαλώνω και συνεχίζω τη ζωή μου σαν Παλαιστής. Θα σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Μας είπες προηγουμένως ότι είσαι παντρεμένος. Θα ήθελαμε να μας δώσεις τις αντιδράσεις της γυναίκας σου για το άθλημα αυτό. Κοίταξε, πώς νιώθει όταν ακούει ότι ο Σουγκλάκος χτύπησε σε κάποιο παιχνίδι? Να σου πω, μέχρι να φτάσω να παντρευτώ, είχα μοιραίος και. Όχι μοιραίος, φυσιολογικά είχα γνωρίσει πάρα πολλές κοπέλες και όπως άμα είσαι και επώνυμος, έχεις περισσότερες νοημίες από ένα φυσιολογικό. Όλες οι γυναίκες μου ζητάγαν, αφού με γνωρίζανε σαν Παλαιστή, σαν Σουγκλάκο, να σταματήσω αυτό που αγαπούσα την πάλι. Και φυσικά εγώ δεν φτάναμε σε κάποια διέξοδο, ξέρω εγώ, και χωρίσαμε. Η μόνη γυναίκα που δέχτηκε αυτό που είμαι και που αγαπάω αυτό που είμαι, και αγαπάει και αυτή αυτό που κάνω εγώ την πάλι, και φυσικά πολλές φορές στεναχωριέται με μένα που πάω και παλεύω και είναι δύσκολος αντίπαλος. Αν μου συμβεί κάτι, είναι η Ποπούλα που σου είπα και είναι από την Απιλοχία, ένα θαυμάσιο κορίτσι που μου έχει χαρίσει 2 παιδιά, ένα γιο και μια κόρη, και ζούμε όμορφα, ρομαντικά. Είναι λυτή και αυτή σε μένα. Της αγαπάει την πάλι, αγαπάω και εγώ αυτή. Μοιράζουμε τις ώρες μας, αυτές που μας περισσεύουν, και είμαι ευτυχής. Αυτή έρχεται όταν αγωνίζεσαι στο γήπεδο? Πάρα πολλές φορές. Και μάλιστα τότε που είχα χτυπήσει το κεφάλι μου τον Τόμψον, ήταν εκεί που με πήρε και μάλιστα ο διευθυντής του ιατρικού, ο Αποστολόπουλος, ίσως δεν με ζούσε τώρα. Έτυχε να είναι εκεί σαν φύλαδλος και να ειδοποιήσουν το σταυρο και να με πάρουν στο ιατρικό κέντρο και να με βάλουν εκεί. Πάντα είναι. Να έρθουμε στον κύριο Άντωνη, τον κύριο Αθανασίου. Κύριε Αθανασίου, θα ήθελα να μιλήσετε κι εσείς λίγο για τον κύριο Σουγκλάκο και τι έχετε κάνει για αυτόν. Εγώ δεν έχω κάνει απολύτως τίποτα. Ο Σουγκλάκος είναι ένα έτοιμο μεγαλούργημα. Εμένα ειδικά δεν με έχει κουράσει καθόλου. Όπως είπα και προηγουμένως, κάθε 1000 χρόνια βγαίνει ένας Σουγκλάκος. Και είπατε και μια άλλη ερώτηση, ποιον βλέπει να προοδεύει στο ΚΑΤΣ, ειδικά, ελευθέρα πάλι ΚΑΤΣ, αυτό το δυναμικό άθλημα. Μέχρι να πεθάνει ο Σουγκλάκος δεν θα βγει άλλος Παλαιστής στην επιφάνεια. Γιατί ο ίδιος θέλει και το επιδιώκει, και εγώ μαζί θέλω, και έχουμε βρει 2-3 παιδιά, και όπως σας είπα προηγουμένως, ή παντρεύεται ή θα μπλέξει με κάποια φίλη ή θα πάει κάπου αλλού και αρχίζει και τα σταματάει. Δηλαδή κουράζεται. Ο Σουγκλάκος είναι γεννημένος για Παλαιστής και ηθοποιός. Είναι ένα πολυσύνθετο ταλέντο της πάλης, του κινηματογράφου και της τηλεοράσεως. Και να κλείσουμε αυτή τη συζήτηση που αφορά το τουρνά που θα γίνει εδώ. Και γι' αυτό τον αγαπάω. Γιατί είναι έτοιμος, δεν με κουράζει. Αν ο κ. Σουγκλάκος θέλει να προσθέσει κάτι σε αυτή τη συζήτηση που κάνουμε και για το τουρνά το οποίο θα γίνει εδώ. Το τουρνά έχει σκοπό, όπως είπα και προηγουμένως, τη διαβίωση του αθλήματος, αλλά και να έρθουμε και σε κοντά με τον κόσμο της επαρχίας και ειδικότερα της Λαγαρανίας που έχουμε να περάσουμε πολλά χρόνια. Και νομίζω ότι θα δουν ένα θέαμα γεμάτο δύναμη και πολύ ξύλο. Και είμαι και συγκινημένος, και δεν κρυβά στο πω, που κοντά μου είναι η Φωφόη Αθανασίου και ο Άντωνη Αθανασίου, οι οποίοι μη φιδόμενοι κάθε εξόδων και κάθε οτιδήποτε, είναι διαθέσιμοι, που είναι και στη δουλειά τους οι πρώτοι στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη ακόμα, μπορώ να σου πω, σαν αστρολόγοι, ας πούμε, που ασχολούνται με εμάς, με τους Παλαιστίνες, δηλαδή που δίνουν κάποιο ενδιαφέρον στο πρόσωπό μας, για την πάλι. Και εφόσον έχουμε αυτούς μπροστά, εμείς ξεκινάμε και κάνουμε τη μεγάλη περιοδία. Μάλιστα. Να έρθουμε τώρα στον κύριο Αθανασίου και στην κυρία Αθανασίου. Εδώ σήμερα έχω κάποια εφημερίδα, τη Χρυσή Στήλη. Θα ήθελα ο Φακός να ζουμάρει λίγο για τις προβλέψεις του Λότο, μιας και σήμερα το βράδυ οι παίκτες του Λότο θα πάνε στα πρακτορία για να παίξουν Λότο.
Και ο Αθανασίου γράφει σε αυτή εδώ τη στήλη, αλλά όχι και μόνο στην Χρυσή Στήλη και σε άλλες εφημερίδες, προβλέπει τους αριθμούς του Λότο. Θα ήθελα με κύριε Αθανασίου... Η Χρυσή Στήλη είναι πιο σοβαρή επί του Λότο, διότι έχουμε κάνει μια ευρεσιτεχνία. Φίλος μας ο κύριος Σάκης ο Πιλδέρης έχουν φτιάξει την αστρολοτομαντία. Είναι μια καινούργια πατέντα που μπορεί κάποιος να κερδίσει με τις αστρικές του επιρροές τα 6 τυχερά νούμερα, τα φοδητά τυχερά νούμερα. Τρεις από τους παίχτες που έχουν υποδειχθεί με τα δικά μας νούμερα έχουν πάρει εξάρια και πάρα πολύ πεντάρια. Πέστε μου τι θέλετε. Ναι. Αφού πρώτα πούμε στους τηλεθεατές να πάρουν Λότο και μολύβι για να σημειώσουν κάποιους αριθμούς. Καρδί και μολύβι. Θα ήθελα να μας πείτε τους αριθμούς που βλέπετε εσείς κατά την προσωπική σας άποψη και με το φαινόμενο με το οποίο ασχολείστε, την αστρολογία, ποια θα είναι η τυχερή εξάδα της Τετάρτης. Προσέξτε κάτι. Πρέπει να κάνουμε μια διασταύρωση μεταξύ τώρα όλων των ζωδίων για να βρούμε το αποτέλεσμα. Δεν είμαι έτοιμος για αυτό το πράγμα. Ήμουν έτοιμος για κάθε ζώδιο να πούμε τα νούμερα. Αλλά μπορούμε να πούμε, μπορεί να σημειώσουν οι φίλοι μας το 12, το 8, το 24, το 37, το 48 και το 3. Αναπληρωματικά νούμερα αυτού είναι το 17, το 22, το 37, το 43 και το 15. Αυτή λοιπόν είναι η αριθμή που μπορείτε εσείς να παίξετε, φίλοι τηλεθεατές της εκπομπής μας, και να έρθουμε σε κάποια άλλη ερώτηση. Πολλές φορές αρκετές ομάδες σας ζητάνε τη βοήθεια. Έτσι έχουμε μάθει, έτσι μας λέγατε πριν μπούμε εδώ στο στούντιο για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Κάποτε ο Νταϊφάς με έκανε προσωπικό του φίλο για να τον βοηθήσω να παίρνει συνέχεια το πρωτάθλημα. Και το έπαιρνε, αλλά ξέρετε κάτι, το ποδόσφαιρο είναι ένα βρώμικο άθλημα. Μ' αρέσει να βλέπω ποδόσφαιρο, αλλά δυστυχώς αυτές οι ΠΑΕ που έχουν γίνει κοιτάνε για να αποφεληθούν κάποια χρήματα και να χάσουν. Γι' αυτό εγώ έρχομαι πάλι στην πρώτη μας συνέντευξη. Αγαπάω τον Σουβλάκο που είναι καθαρός και ξέρει να παλεύει. Και δεν μπορώ να ασχοληθώ τόσο πολύ με την οποιαδήποτε ΠΑΕ. Δηλαδή πρέπει να τα αφήσω όλα και να κάθομαι και να βλέπω από πού τα πήρε ένας ή ο άλλος και οποιοδήποτε, και αυτά που ξέρετε κι εσείς και αυτά που συμφέρουν και αυτά τα γελία πράγματα που γίνονται, και έχει φύγει σαν άθλημα και έχει γίνει σαν θέαμα το ποδόσφαιρο. Ενώ η πάλι συνδυάζει θέαμα και άθλημα και δραστηριότητα και δυναμισμό και πολλά και πολλά. Δεν ξέρω αν φέτος είστε προετοιμασμένος να μας πείτε τον πρωταθλητή πριν βγει από το πρωτάθλημα. Καταρχήν, φέτος ο πρωταθλητής είναι Ολυμπιακός, με δεύτερη την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό. Τώρα φυσικά ο Παρτιδογιάννης ο φίλος μας θα μπορεί να θυμώσει, δεν είναι θέμα. Αυτές είναι οι Σανταρή που μας ακούσουμε το μάθη, μας είχε το γήπεδο ο κ. Γιαννακόπουλος. Έλα, ο κ. Γιαννακόπουλος άλλο τον καλά. Θα θυμώσει μέχρι να πάρει, εμείς πρέπει να ξέρουμε ότι λέμε αλήθεια. Και θα πάρει και το τηλέφωνο. Εγώ θα κρύβομαι μέχρι να το... Κλείνοντας αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι εσείς. Στους Αθανασίου πρώτα. Εύχομαι αγάπη, υγεία σε όλο τον κόσμο, να προσέχει όλος ο κόσμος και να αγαπάνε αγάπη, τίποτα άλλο. Την κυρία Αθανασίου. Αναπολαγή εγώ και βέβαια η αγάπη συμβάλλει πάρα πολύ και η ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Κάτι που δεν θα είναι λιγάκι δύσκολο, γιατί μετά από 3 χρόνια βλέπουμε ότι έχουμε κάνει μια πρόβλεψη να έχουμε εμπλοκή σε πόλεμο με τους γειτονές μας. Φυσικά ο κύριος εχθρός μας είναι η Τουρκία, η οποία δυναμώνει κάπως στη Βουλγαρία και στη Ιουγκοσλαβία, και τα βλέπουμε τα γεγονότα αυτά, και με την Αλβανία, και θα έχουμε προβλήματα πολλά σε μια τριετία.
θα περάσουν αυτά, όσοι ζήσουμε ζήσαμε και από εκεί πέρα θα πάει καλά η Ελλάδα μας. Κύριε Σουγκλάκος, κάτι τελευταίο? Το μόνο που έχω να πω στον κόσμο, δηλαδή να βρεθώ στον κόσμο, μια ευχή να κάνω. Μια ευχή. Να είναι καλά, να έχουν την υγεία τους και ευτυχία, υγεία και να μην σκέφτονται πολύ το χρήμα, να σκέφτονται τους εαυτούς τους, να περνάνε καλά, να έχουν την υγεία τους και όλος ο κόσμος να μην έχει πολέμους και από εκεί και πέρα αγάπη. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είχα την καλοσύνη να έρθετε εδώ στο στούντιο, να ευχηθώ στον κύριο Σουγκλάκο πάντα πρωταθλητής, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, και από τον κύριο Αθανασίου και την κυρία Αθανασίου πάντα καλές προβλέψεις. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Καλεσμένοι στη σημερινή μας εκπομπή είναι ο κύριος Άντωνη Αθανασίου και η κυρία Φοφό Αθανασίου, διδάκτορες αστρολογίας, παραψυχολογίας, υπνοτιστές, και θα τους έχουμε καλεσμένους εδώ σήμερα για να μας δώσουν χρήσιμα στοιχεία που αφορούν την αστρολογία, την παραψυχολογία και φυσικά για το οροσκόπιο αυτού του μήνα. Να σας καλωσορίσουμε που ήρθατε εδώ. Να είστε καλά, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε. Να είστε καλά. Θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Αθανασίου. Πέστε μου τι θέλετε να σας πω. Να μας πείτε λίγο για αυτή για την αστρολογία, την παραψυχολογία που Ακούστε κάτι. πολλοί κόσμος δεν ξέρει. Είμεθα η μόνη αναπενηφίλιο εδώ και 400 χρόνια, με μια διαφορά στα 250 χρόνια που βγήκε ο Καλλιόστρο και έφτιαξε την Αρθμομαντία, που ασχολούμεθα με την ψυχοέρευνα και την ψυχοθεραπεία. Ψυχοέρευνα και ευρεσιτεχνία στην παραψυχολογία έχουν να γίνουν εδώ και 400 χρόνια. Έχουμε εφεύρει εμείς την φωτομαντία. Από τη φωτογραφία βλέπουμε πάρα πολλά στοιχεία, όχι καφέ και χαρτιά και αυτά. Τα διδάσκουμε και αυτά στους μαθητές μας, αλλά είναι κάπως υποδιέστερα. Έχουμε εφεύρει τις αστρικές υποβολές, έχουμε κάνει το ρίξιμο ασφίδος, μια ειδική προστασία κατά της μαγείας. Φυσικά κατά της μαγείας ένα πράγμα είναι πολύ σοβαρό, η πίστη μας προς το Θεό και στον Χριστό και στη θρησκεία μας. Δεν πρέπει να φεύγει κανένας κοντά από τη θρησκεία, αλλά λένε τα βιβλία τα χριστιανικά και ο Θεός να κουνάς και λίγο το χέρι σου. Και έρχονται σε εμάς και σε ορισμένα άλλα συναδέλφους, οι οποίοι δεν έχουν την απαιτούμενη μόρφωση και γνώση και δημιουργούνται προβλήματα. Εμείς είμαστε στην ψυχοέρευνα και είμαστε και ψυχοθεραπευτές. Έχουμε κάνει αρκετούς ασθενείς καλά, αρκετά άτομα που είχαν κάποια επιρροή κακή, τα έχουμε βοηθήσει και έχουν πάει πάρα πολύ καλά. Και κοιτάμε να βοηθήσουμε πάντοτε με το καλό, χωρίς να κάνουμε τίποτα κακό, όπως λένε νεκρομαγείες και μαγείες κακές και μαγείες που να έχουν κάποια κακιά επιρροή. Εμείς πάντοτε με το σταυρό στο χέρι που λέμε, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια καλή ατμόσφαιρα και να βοηθήσουμε το καλό. Από πότε ασχολείστε με αυτή? Εγώ εδώ και 30 χρόνια έχω σπουδάσει τα λακκουάρδια της Αστόριας στο κολέγιο, η Φοφό στο Πανεπιστήμιο του Καΐρου, γνωριστήκαμε σε κάποια σεμινάρια μαζί, αγαπηθήκαμε παράφορα, μ' αγαπάει και να αγαπάω και προσπαθούμε πάντοτε να βοηθήσουμε για να δημιουργήσουμε κάτι καλό και θέλουμε πάντοτε να βοηθάμε. Τώρα φυσικά, αν κάποια στιγμή έχει κάποιος φίλος ή πελάτης ή κάποια πιο πολλά χρήματα, δεν λέμε όχι. Αλλά όταν δούμε και κάποιον που δεν έχει, θα κοιτάξουμε να τον βοηθήσουμε, να τον εφέρουμε σε αυτόν τον σωστό δρόμο και πάντοτε με τις συμβουλές έχουν κάνει πάρα πολλούς ναρκωμανείς καλά. Αυτό φυσικά έχει βοηθήσει πάρα πολύ και ο Απόστολος Σουγκλάκος, ο παλαιστής, πρωτοπαλαιστής μας, με το να μην καπνίζει, με το να τους δίνει κάποια συμβουλή. Λέει, εγώ με θηρίο για κοίτα πως είσαι έτσι αδύνατος, κάλια από ένα άλλο. Βοηθάει και κάποια καλή εμπειρία από εκεί. Θα θέλετε να μας δώσετε τώρα το οροσκόπιο? Αυτό το οροσκόπιο θα ισχύσει,
θα ισχύει μέχρι το τέλος του 1992. Έχουμε κάνει αρκετές προβλέψεις. Ορισμένες προβλέψεις αυτές που έχουμε κάνει είναι όπως ο θάνατος του Τρίτσι, που το είχαμε πει στον Αντένα και είχαν πει τα παιδιά. Πώς ξέρετε, κύριε Αθανασίου και κυρία Φοφό, ότι ο Τρίτσης θα πεθάνει? Είναι ένα θέμα δικό μας, είναι μια διόραση που είναι έμφυτη. Έχουμε κάνει προβλέψεις όπως ο διαμελισμός της Ρωσίας, της Ιουγκοσλαβίας. Έχουμε κάνει μια άλλη πρόβλεψη σοβαρότατη. Μετά από 3 χρόνια θα έχουμε κάποιον εμπλοκή σε πόλεμο με τους γειτονές μας. Και το σεισμό που έγινε τώρα. Και το σεισμό στην Αίγυπτο και πάρα πολλά. Και ναυάγια και πολλά. Δηλαδή, πάντοτε θέλουμε να λέμε στον κόσμο πρόσεχε και πρόσεχε. Είμεθα οι μπαμπάδες όλων και μαμά, μπαμπάς και μαμά όλων, και πρέπει όλοι οι φίλοι και τηλεθεατές να προσέχουν αυτά που λέμε και να δίνουν κάποια προσοχή σχετική. Και ξεκινάμε με το κρυό. Μέσα στο σπίτι σας δημιουργούνται οι κατάλληλες συνθήκες για να διώξετε το άγχος και να ηρεμήσετε. Είναι καιρός να συμφιλιωθείτε με τον σύντροφό σας και να λύσετε τις διαφορές σας. Μην απορρίπτετε συμβουλές που θα σας βοηθήσουν. Υπάρχουν προοπτικές αναβάθμισης του χώρου της εργασίας σας. Ταύρος, ο αισθηματικός τομέας σας δεν πάει τόσο καλά. Μην προσπαθείτε να τα παλώσετε, αυτό θα το χειροτερέψει. Ο καιρός είναι καλύτερος γιατρός. Μην ανταγωνίζετε τον συνανθρωπό σας, κάντε ανακοχή με τους γύρω σας. Προκαλέστε την τύχη σας, σήμερα ίσως είναι τη χείρη σας μέρα. Εσείς Σταύροι, αν θέλετε, παίζετε λιγάκι λότο. Όταν εννοούμε σήμερα, εννοούμε μέχρι τέλη 92. Και μπαίνουμε. Να μιλήσουμε λίγο για τους δίδυμους, γιατί εδώ αρκετοί δίδυμοι είσαστε. Πάντοτε είμαστε, όχι μόνο αρκετοί, είμαστε και δυναμικοί εμείς. Οπωσδήποτε, δεν αμφισβητώ. Δεν είναι μόνο Σουλάκος τον έργο. Δεν αμφισβητώ. Ο κύριος Σουλάκος είναι καρκίνος, δεν είναι δίδυμος και είναι ένας από τα ευαίσθητα ζώδια με πολλά αισθήματα. Λοιπόν, συνεχίζουμε τους δίδυμους. Τον τελευταίο καιρό η αισθηματική σας ζωή περνά μία κρίση. Σκεφτείτε λογικά, ίσως ο χωρισμός να μην είναι η μόνη λύση. Στηρίξτε τις σχέσεις σας πάνω σε νέες βάσεις. Αναθεωρήστε παλαιότερες απόψεις. Η τάση σας να απαλλάζεστε από το κάθε τι σας εκνευρίζει. Δεν θα βγει σε καλό. Αρχίζει μία περίοδο αλλαγών και εγκαίριων που θα πρέπει να χαθούν. Συνεχίζουμε τον καρκίνο. Η τύχη σήμερα θα είναι δίπλα σας. Από αυτή την ημέρα θα μπουν τα θεμέλια για την πραγματοποίηση πολλών στόχων που έχετε βάλει. Δείξτε μεγαλύτερη προσοχή αν υπογράψετε συμβόλαια τα οποία δεν έχετε κατανοήσει. Μην γυρίζετε την πλάτη σας στα λάθη που κάνετε. Μόνο καταλαβαίνοντάς τα θα αλλάξετε. Καλύτερα μην αναβάλλετε υποχρεώσεις που δεν θα φέρετε εις πέρα. Και συνεχίζουμε το λέοντα. Υπάρχουν αρκετά εμπόδια στον δρόμο σας, αυτό όμως δεν θα σας εμποδίσει να πάρετε τις σωστές αποφάσεις. Στην οικογένειά σας υπάρχουν μικροπροβλήματα τα οποία θα ξεπεραστούν χάρη στην αποφασιστικότητά σας. Επαγγελματικά θα σας δοθεί σήμερα ίσως μια πολύ σπουδαία ευκαιρία, μην την αφήσετε να φύγει. Η ευτυχία δεν έρχεται χωρίς προσπάθεια. Λέοντες, προσπαθήστε. Παρθένος. Η ειλικρίνεια είναι απαραίτητη σε μια επιτυχημένη σχέση, αλλά μόνη της δεν την διατηρεί. Πρέπει να προσθέσετε λίγη τρυφερότητα τόσο εσείς όσο και ο σύντροφός σας. Η ιδιαίτερη εξυπνάδα που θα σας διακρίνει στη δουλειά σας μπορεί να σας βοηθήσει και στις σχέσεις σας. Η σημερινή μέρα θα αλλάξει πολλά. Και συνεχίζουμε με τον ζυγό. Μην συζητήσετε κάποια σχέδιά σας χωρίς να το σκεφτείτε πρώτα. Μπορεί να σας βάλει σε μπελάδες μια τέτοια κίνηση. Πάψτε να εμπιστεύεστε τον οποιοδήποτε υπάρχει περίπτωση να σας βλάψει. Κάποιος στο επαγγελματικό τομέα. Ο σύντροφός σας ενδιαφέρεται πολύ για εσάς. Μην αμφιβάλλετε γι' αυτό. Συνεχίζουμε για το Σκορπιό. Πάρτε την απόφαση να ανανεώσετε τη σχέση με τον σύντροφό σας. Αντιμετωπίστε τη ζωή διαφορετικά και θα γνωρίζετε καινούργιες εμπειρίες. Οικονομικά σήμερα υπάρχει σταθερότητα. Είναι καιρός να τακτοποιήσετε όσες εγκρεμότητες έχετε. Μην τα αφήνετε όλα για αργότερα. Προσοχή λοιπόν στους Σκορπιούς. Και μπαίνουμε στο ζώδιο του Τοξότη. Μέρα κουρασής προβλέπεται σημερινή και η κύρια αιτία είναι τα αισθηματικά προβλήματα που έχετε. Προσπαθήστε να τα λύσετε εσείς και ο σύντροφός σας. Μην πλέκετε άλλους στα προβλήματά σας, αφού μόνο εσείς γνωρίζετε τι συμβαίνει στις σχέσεις σας.
Προσέξτε την υγεία σας και ηρεμήστε. Εγώ καιρός. Κάποια επαγγελματικά προβλήματα θα σας παρουσιαστούν. Αυτό ίσως οφείλεται στις τόσες αναβολές που δίνατε σε επίγοντα θέματα. Η ενεργητικότητα που θα σας διαρρέει σήμερα θα σας αποβεί χρήσιμη, αφού θα σας δώσει τη δύναμη για να αποφύγετε τις άσχημες συνέπειες. Περιορίστε τα έξοδά σας. Και μια ευχή δική μου, εύχομαι να μεγαλώσετε και τα έσοδά σας. Υδροχόος. Ασχοληθείτε με τον εαυτό σας, μην μοιάζεστε τόσο για τους άλλους και παραμελείτε τον εαυτό σας. Προσπαθήστε να αποκτήσετε από τους γύρω σας μία αναγνώριση των όσων έχετε κάνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα παραμελήσετε τους φίλους σας. Η οικονομική βελτίωση προβλέπεται για σήμερα. Και τελειώνουμε με τους ικτείς. Η επιφυλακτικότητα απέναντι στο σύντροφό σας δεν θα βοηθήσει σε τίποτα. Μην αφήνετε την καχυποψία σας να εμποδίζει ούτε τις εμπειρίες από τις προηγούμενες σχέσεις. Η επίσκεψη ενός παλαιού καλού φίλου θα δώσει ένα διαφορετικό και πιο ευχάριστο τόνο στα νεύρα σας. Αυτές λοιπόν ήταν οι προβλέψεις από τον κύριο Άντωνη Αθανασίου και την Φωφό Αθανασίου. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Πολλά πρόσωπα, τόσο πολιτικά αλλά και ίσως από κάποιο άλλο χώρο, σας έχουν ζητήσει τη βοήθειά σας. Πρόσφατα, αν δεν κάνω λάθος, η κυρία Λιάννη είχε ζητήσει την βοήθεια από την κυρία Φωφό. Ναι. Επειδή ασχοληθήκαν πάρα πολλοί εφημερίδες με αυτό το θέμα, εγώ θα ήθελα Φωφό να... κύριος κάνει μια δουλειά. Θα ήθελα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, να μην ασχοληθούμε με επώνυμα ή να πούμε τα ονόματα. Θα ήθελα και εγώ να διότι να μην σας απαντήσω. Μας έχουν, οποιοδήποτε μας έχει, ειδικά μια απόφαση για τη Λιάννη. Έχουμε κάνει ανθρώπινο φυλαχτό με τον Παπανδρέου, να μην χωρίσουν ποτέ. Μόνο ο Θεός να τους πάρει. Αλλά θα ήθελα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, για να είμαστε πιο καλοί, να μην πούμε άλλα ονόματα. Έχουμε κάνει πάρα πολλούς υπουργούς με τη βοήθεια τη δική μας. Έχουμε βοηθήσει πολλούς δικηγόρους σε πολλές δίκες. Ειδικά, ας το πούμε, για το φυλακισμό του Κοσκοτά, μας έχουν έρθει, τους αποβάλαμε γιατί δεν μπορούμε να μπλακούμε σε αυτό το γρίφο που υπάρχει μέσα και υπάρχουν πάρα πολλά πίσω κενά. Πάντως, εμείς κοιτάμε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε παραπάνω. Αυτή τη στιγμή ασχολούμεθα με έχουμε ανακαλύψει τον τάφο της Ροξάνης, τη σύζυγο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Θέλουμε να αρχίσουν κάποια έργα. Πρέπει να πάμε πρώτα στον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Καραμαλή. Η πνευματοσωματική θα είναι μαζί μας και ο Απόστολος Σοβλάκος. Να αρχίσουμε τα σκαψίματα, διότι ο ελληνικός θησαυρός που έχει βρεθεί εκεί από εμάς είναι πάρα πολύ μεγάλος και εμείς επικυρώσαμε την ελληνικότητα της Μακεδονίας. Φυσικά η Μακεδονία, δεν πρέπει να το λέμε, ήταν, είναι και θα είναι ελληνική, με διαφορά τώρα ότι τα Σκόπια είναι η Βόρεια Μακεδονία, η οποία θα γίνει αργότερα Ελλάδα δική μας, που ήταν δική μας και θα γίνει δική μας. Και αυτός είναι ο παπάς μας, ο παππούς μας, ο Μέγας Αλέξανδρος, που είχε κατακτήσει όλο τον κόσμο και έχουμε παραμερθεί σε ένα τόσο πολύ μικρό κομμάτι. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι γύρω από το αντικείμενό σας. Από το αντικείμενό μας κοιτάμε όποιοι πελάτες έρχονται και φίλοι σε εμάς και μας ζητάνε μια συμβουλή, κοιτάμε να τους δώσουμε τη βοήθειά μας, τις υποδείξεις μας, να κάνουμε και κάποιες θεωρητικές λειτουργίες που χρειάζονται από ορισμένες εργασίες να γίνουν για να έχουμε κάποιο καλό αποτέλεσμα. Εγώ και η Φωφό ασχολούμεθα πολλά χρόνια, έχουμε πάρα πολλές επιτυχίες, δεν έχουμε μία αποτυχία. Δεν μας έχει πάρει ένας τηλέφωνο να μας πει, παιδιά, γιατί δεν έγινε αυτό που ήθελα, αλλά έχουμε ευχαριστώ και δώρα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε τίποτα. Όχι, δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Απλώς χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθαμε και μας προτείνατε στο κανάλι σας. Η Φωφό, για να είμαι ειλικρινής, θα ήθελα να μας πεις τότε με τον τάφο της Ροξάνης. Στον υπνοτισμό επάνω. Στον υπνοτισμό, γιατί είμαστε οι καλύτεροι υπνοτιστές από την Ιφίλιο. Ναι. Υπνοτιζόμαστε ολοκληρωμένα και προγραμματισμένα και δεν κοροϊδεύουμε. Δεν κοροϊδεύουμε όπως πάνε σε κάπου και λέει υπνοτίστηκε. Εμείς υπνοτιζόμαστε ξαπλωμένοι. Ναι, αυτό να το διευκρινίσουμε λίγο. Ναι. Εγώ δεν υπνοτίστηκα για να βρούμε τον τάφο της Ροξάνης. Έγινε ένας υπνοτισμός, στη Μακεδονία συγκεκριμένα, για μία υπόθεση κάποιες πελάτης σας. Και πάνω στον υπνοτισμό, τότε ήρθε το όραμα και μου είπε, βέβαια, από ό,τι μου λέει ο άντρας μου, ότι είχα πάθει ένα ταρακούνημα. Εγώ ήμουν στον υπνοτισμό, βέβαια, και έβλεπα, δεν αισθανόμουν πέρα από εκεί.
και μας υπόδειξε τον τάφο της Ροξάνης που βρίσκεται. Πέρα από εκεί, όταν συνήλθα, το μετέφερα εγώ. Ο Αντώνης όχι δύσπιστος, γιατί ξέρει τη δουλειά μας πολύ καλά. Υπνοτίστηκε και εκεί έγινε μια διασταύρωση που εμφανίστηκε και στον Αντώνη. Ενημερώσαμε τις αρχές, πήγαμε στη Μακεδονία, κάναμε μια press conference και τώρα θα έχουμε και μια επικοινωνία, μια συνάντηση με τον κύριο Καραμαγή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είχατε την καλοσύνη να έρθετε εδώ στο στούντιο και στο Μεσολόγιο. Να είστε καλά και εύχομαι να πάνε όλα όπως θα θέλετε. Και εσείς και οι αγαπητοί τηλεδατές. Γεια σας. Γεια σας.